Αν παρακολουθείτε τη σειρά The Simpsons, γνωρίζετε τη μοναδική τους ικανότητα να προβλέπουν το μέλλον και μάλιστα πολλές φορές με ανατριχιαστικό τρόπο κοντά στην πραγματικότητα. Η σειρά The Simpsons έχει σε αναμονή και άλλα πιθανά σενάρια που δεν έχουν γίνει ακόμη πραγματικότητα. Εμείς τα συγκεντρώσαμε και ελπίζουμε μερικά από αυτά να μην βγουν αληθινά. 1. Απικισμός του Άρη. Δεν έχει συμβεί ακόμα, αλλά προφανώς ήδη ψάχνουν για ανθρώπους που θα ήταν πρόθυμοι να ζήσουν στον Άρη. Στην πραγματικότητα, η SpaceX σχεδιάζει να στείλει ανθρώπους στον Άρη, αλλά δεν γνωρίζουμε κατά πόσο θα είναι εφικτό. 2. Μια γυναίκα πρόεδρος. Θα συμβεί κάποια στιγμή. Δεν συνέβη με τη Χίλαρη Κλίντον, αλλά η Αμερική θα αποκτήσει κάποια στιγμή. Το ίδιο το επεισόδιο, Bart to the Future, έχει ήδη κάνει μια ακριβή πρόβλεψη σχετικά με την προεδρία Τραμπ. Οι ισχυρισμοί εστιάζουν στην Καμάλα Χάρις εξαιτίας της ευαίσθητης υγείας του σημερινού προέδρου των USA. 3. Robot Takeover. Άλλη μια πρόβλεψη των Simpsons που αφορά την τεχνολογία και τα ρομπότ, και παρόλο που είναι παρόμοια με την πρόβλεψη για τη μαζική αυτοματοποίηση, είναι πολύ πιο δυσίωνη. Αυτή η πρόβλεψη έγινε στο επεισόδιο Itchy and Scratchy Land, το οποίο προβλήθηκε το 1994. Η οικογένεια επισκέπτεται το Itchy and Scratchy Land, το οποίο είναι ουσιαστικά ένα θεματικό πάρκο που βασίζεται σε μεγάλο βαθμό στο Disneyland. Το θεματικό πάρκο είναι γεμάτο με τα ρομπότ Itchy and Scratchy που είναι ειρηνικά στην αρχή, αλλά τελικά γίνονται έξαλα, σκοτώνοντας όποιον βλέπουν. Αυτό που υπονοεί αυτό το επεισόδιο είναι η ενδεχόμενη singularity της τεχνητής νοημοσύνης. Για όσους δεν γνωρίζουν, η singularity είναι η ραγδαία ανάπτυξη της τεχνητής νοημοσύνης, μέχρι και πέρα από το σημείο όπου θα είναι ισότιμη με την ανθρώπινη νοημοσύνη. Υπάρχουν πολλές θεωρίες για το τι θα συμβεί όταν οι μηχανές γίνουν εξυπνότερες από εμάς, αλλά μία από τις πιο σκοτεινές είναι η πρόβλεψη ότι οι μηχανές θα εξοντώσουν τους ανθρώπους επειδή μας βλέπουν ως απειλή. 4. Περιβαλλοντική καταστροφή εξαιρετικά μεγάλης κλίμακας. Η ταινία The Simpsons Movie μίλησε για πολλά πραγματικά παράξενα πράγματα. Ένα από αυτά τα πράγματα που πραγματικά ξεχωρίζει είναι το κεντρικό θέμα της ταινίας, μια μεγάλης κλίμακας περιβαλλοντική καταστροφή που αναγκάζει τη χώρα να θέσει σε καραντίνα το Springfield, τοποθετώντας μια γιγαντιαία φούσκα στην πόλη. Το θέμα με τη φούσκα είναι λίγο εξωφρενικό ως σενάριο, αλλά το κομμάτι για την περιβαλλοντική καταστροφή μπορεί να είναι πιο κοντά από όσο πιστεύουμε. Οι εταιρείες γίνονται όλο και πιο απρόσεκτες στον τρόπο με τον οποίο ασκούν τις δραστηριότητές τους. Και αυτό έχει σημαντικές επιπτώσεις στη ζωή μας, καθώς και στο περιβάλλον στο οποίο ζούμε. Σε αυτό το σημείο όλοι γνωρίζουμε ότι η υπερθέρμανση του πλανήτη είναι μια πραγματικότητα και ένα τεράστιο ζήτημα που προκαλείται από τον άνθρωπο. 5. Οι κίνδυνοι της εικονικής πραγματικότητας. Ένα από τα πιο ανατριχιαστικά επεισόδια των Simpsons ασχολήθηκε με το θέμα της εικονικής πραγματικότητας. Αυτό που προέβλεψαν οι Simpsons είναι οι κίνδυνοι της υπερβολικής χρήσης της τεχνολογίας. Το επεισόδιο ήταν σε μία από τις νεότερες σεζόν της σειράς, που προβλήθηκε στις 2 Οκτωβρίου 2016 και είχε τίτλο Friends and Family. Σε αυτό το επεισόδιο, ολόκληρη η πόλη ξετρελαίνεται με τα νέα ακουστικά εικονικής πραγματικότητας. Ως αποτέλεσμα αυτού, αρχίζουν να συμβαίνουν άσχημα πράγματα, όπως το να χτυπηθούν άνθρωποι από αυτοκίνητα επειδή κυκλοφορούν φορώντας τα ακουστικά τους στο δρόμο. Τελικά οι άνθρωποι ερωτεύονται τόσο πολύ την τεχνητή πραγματικότητα που χάνουν την επαφή με τον πραγματικό κόσμο, αποκόπτονται εντελώς από ό,τι υπάρχει γύρω τους. Εντάξει, δεν είναι και τόσο απίθανο αυτό. 6. Ιβάνκα, 2028. Σε ένα επεισόδιο δείχνει ως υποψηφία για την προεδρία των USA την κόρη του Ντόναλντ Τραμπ, Ιβάνκα Τραμπ. Η ίδια είναι αρκετά δημοφιλής στην Αμερική, αλλά και στον επιχειρηματικό κόσμο, καθώς έχει αναλάβει μεγάλο μέρος διαχείρισης των επιχειρήσεων του Ντόναλντ Τραμπ με αξιοσημείωτη επιτυχία. 7. Έλεγχος του μυαλού μέσω της μουσικής. Μερικοί άνθρωποι είπαν ότι το επεισόδιο που παρουσίαζε τον έλεγχο του νου μέσω της μουσικής ήταν ένα από τα πιο τρομακτικά που έχουν δει ποτέ. Σίγουρα σας προκαλεί ανατριχύλα. Αναφερόμαστε στο επεισόδιο με τίτλο New Kids on the Block, που προβλήθηκε το 2001.
Η πλοκή περιελάμβανε τον Bart, τον Milhouse, τον Nelson και τον Ralph να γίνονται μέλη ενός ολοκαινούριου boy band που ονομάζεται The Party Posse. Ωστόσο, το συγκρότημα είναι στην πραγματικότητα ένα ψυχολογικό σχέδιο του πολεμικού ναυτικού των USA για να βομβαρδίζει τα παιδιά με υποσυνείδητα μηνύματα. Το τραγούδι τους, Drop the Bomb, έχει το ρεφρέν Ivan et Nioj, το οποίο είναι φυσικά Join the Navy, ανάποδα. Θα μπορούσαμε να οδεύουμε προς έναν κόσμο όπου η mainstream μουσική επηρεάζει τον εγκέφαλό μας, κάνοντάς μας να κάνουμε πράγματα υποσυνείδητα. Ποιος ξέρει. 8. Καταστολή της πράσινης ενέργειας. Αυτή η πρόβλεψη αφορά οχήματα που κινούνται με ηλιακή ενέργεια. Στο επεισόδιο Paths to Glory, η Lisa Simpson εφευρίσκει ένα ηλιακό όχημα, με το οποίο συμμετέχει σε ένα roller derby και βρίσκεται λίγα εκατοστά από τη νίκη, όταν ένα αερόστατο DAF μπλοκάρει τον ήλιο, μειώνοντας την ταχύτητά της στο 0 λίγο πριν περάσει τη γραμμή του τερματισμού. Οι κάτοικοι της πόλης συγκεντρώνονται γύρω από το απογοητευμένο κορίτσι, δείχνοντας και γελώντας με την απόλυτη αποτυχία της. Υπάρχει όμως ένα πιο σκοτεινό, πιο σύνθετο θέμα που παίζει εδώ. Αυτό που βλέπουμε είναι η επιτυχία μιας εναλλακτικής, πράσινης και ανανεώσιμης μορφής ενέργειας να σαμποτάρεται από ένα αερόστατο που ανήκει σε μια μεγάλη εταιρική οντότητα, Duff Beer. Θα μπορούσε αυτό να συμβολίζει τη συνεχιζόμενη καταστολή της πράσινης ενέργειας από εταιρικά συμφέροντα στο παρελθόν και να συνεχίζεται στο μέλλον στον κόσμο μας. Θα μπορούσε μια μέρα να υπάρξει ένα λειτουργικό όχημα με ηλιακή ενέργεια που θα καταπιέζεται από τις μεγάλες πετρελαϊκές επιχειρήσεις. 9. Τεχνολογία τρισδιάστατης προβολής. Ενώ οι Simpsons έχουν αποδείξει ξανά και ξανά ότι μπορούν να προβλέψουν μεγάλα παγκόσμια γεγονότα, την εκλογή ορισμένων προέδρων, ακόμα και τους θανάτους διασημοτήτων, ίσως ένα από τα πράγματα που προβλέπουν με μεγαλύτερη ακρίβεια είναι η έλευση της νέας τεχνολογίας. Στο παρελθόν έχουν ήδη προβλέψει την εμφάνιση συσκευών όπως τα έξυπνα ρολόγια και πολλά άλλα gadgets. Αλλά ένα από τα πράγματα που προέβλεψαν πριν από πολλά χρόνια και το οποίο μόλις τώρα αρχίζει να αποκτά δυναμική είναι η τεχνολογία τρισδιάστατης προβολής. Η πρόβλεψη παρουσιάστηκε στο επεισόδιο «Ο Bart στο μέλλον», το οποίο προβλήθηκε το έτος 2000. Στο επεισόδιο βλέπουμε ένα όραμα του Bart να παρακολουθεί τους Itchy και Scratchy μέσα από μια νέα μορφή μέσων. Μια ολογραφική προβολή που αλληλεπιδρά πραγματικά με το περιβάλλον της, ψεκάζοντας ολογραφικό αίμα σε όλους τους τοίχους του Bart. 10. Μαζικός αυτοματισμός. Μια άλλη πρόβλεψη που αφορά την τεχνολογία είναι κάτι για το οποίο τόσοι άνθρωποι, ιδίως οι εργαζόμενοι σε εργοστάσια, ανησυχούν ήδη εξαιρετικά. Η μαζική αυτοματοποίηση. Για όσους από εσάς δεν ξέρετε σε τι αναφέρεται αυτό, ουσιαστικά σημαίνει τη δημιουργία ρομπότ που θα κάνουν τις δουλειές που κάποτε έκαναν οι άνθρωποι. Όλοι όσοι εργάζονται στη βιομηχανία γρήγορου φαγητού, στην αυτοκινητοβιομηχανία και σε πολλούς άλλους τομείς εργασίας, θα βρεθούν εντελώς άνεργοι. Και οι ειδικοί σήμερα λένε ότι είναι θέμα χρόνου να συμβεί αυτό. Οι Simpsons το είχαν προβλέψει αυτό το 2012 και παρουσίαζαν τον πάντα ραδιούργο κύριο Burns να δημιουργεί ένα εργατικό δυναμικό από ρομπότ για να αντικαταστήσει τους λιγότερο ικανούς ανθρώπινους υπαλλήλους του. Ο μόνος άνθρωπος που έχει απομείνει σε ολόκληρο το εργοστάσιο παραγωγής ενέργειας είναι ο Homer Simpson. Θα μπορούσε αυτό να συμβεί στην πραγματικότητα. Μπορεί να παραγγείλετε το Big Mac σας από ένα ρομπότ νωρίτερα από ό,τι νομίζετε. Ήδη οι άνθρωποι σε ορισμένες βιομηχανίες έχουν αρχίσει να φοβούνται την αντικατάσταση από ρομπότ.